Όπως καταλαβαίνετε, δεν έχω πολύ χρόνο. Βλέπετε άλλο μπλουζάκι να φοράω. Που σημαίνει είναι τυχαίες διαφορετικές μέρες. Δεν είναι η ίδια μέρα που μιλάμε. Βλέπετε κουρεμένος. Τέλος πάντων, το θέμα δεν είναι αυτό. Κανονικά το σωστό και το λάθος δεν ήταν επιστημονικός τομέας. Ήταν αυτονόητο τους ανθρώπους, κάτι που έρχεται από μέσα σου. Συνήθως η θρησκεία κυβερνούσε το σωστό ή λάθος, ένα σύστημα αποφάσεων. Πλέον ούτε αυτό κάνει. Δηλαδή, επίσημα, σαν έγγραφο, επίσημη αναγνωρισμένη μορφή επιστήμης, αναγνωρίστηκε το 1970 το σωστό ή λάθος σαν σύστημα επιστήμης. Και αποκαλείται επιστήμη ηθικής. Περισσότεροι δεν γνωρίζουν καν τι είναι. Τώρα θα πεις, για ποιο λόγο να με νοιάζει εμένα τι είναι μια παγκόσμια αλήθεια, τι είναι παγκόσμιο λάθος. Υπάρχει δικό μου και δικό σου λάθος, σωστά. Τι μας νοιάζει. Το πρόβλημα δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι ζούμε τώρα σε μια εποχή. Ζούμε σε μια εποχή της πυρηνικής ενέργειας. Η εποχή που υπάρχουν οι πυρηνικές βόμβες. Και δεν μπορούμε να αγνοήσουμε αυτό το γεγονός ότι ο καθένας θα κάνει ό,τι θέλει και να μην σε νοιάζει, ας πούμε, τι θα συμβεί στην ανθρωπότητα μετά από 100 ή πιο μετά χρόνια. Και αυτό ακριβώς επιλύουμε. Γιατί δυστυχώς ο θάνατος δεν θα είναι απαραίτητα το πρόβλημά σου. Το μετά είναι το πρόβλημα. Αν σε νοιάζει μια αιώνια τιμωρία για να σε νοιάζει μετά τι θα πάθει η ανθρωπότητα, είναι μεγάλο θέμα και αυτό θα σας εξηγήσουμε πιο μετά. Βλέπετε η Ουκρανία και αυτά τι γίνεται τώρα. Ασταθές πολιτικούς που έχουμε, που ο καθένας έχει δικιά του αλήθεια και αν δεν το επιλύσουμε αυτό, όχι μόνο δεν θα έχουμε καλό μέλλον, δεν θα υπάρχει και μέλλον. Οπότε ο τομέας της επιστήμης της ηθικής δεν είναι μια πλάκα. Πρέπει να πάρθει λίγο στα σοβαρά. Δυστυχώς ο γενικός πληθυσμός και σχεδόν όλοι έχουν γίνει κρυφοί νιχιλιστές και κρυφοί άθεοι. Δυστυχώς. Το σωστό ή λάθος το όριζε συνήθως η θρησκεία πριν 200 χρόνια, ας πούμε, ξεκάθαρα μόνο η θρησκεία το έλεγε. Δεν υπήρχε δικό σου λάθος, ούτε προοπτικές. Αυτά δεν μπορούν να υπάρχουν σε κανονική θρησκεία όπως ο χριστιανισμός ή τους μουσουλμάνους. Τι θέλω να πω. Πόσο επικίνδυνοι είναι αυτοί οι ψεύτικοι χριστιανοί. Είναι από την πλευρά της θρησκείας γενικά. Από την αθεϊστική επιστημονική πλευρά θα πάμε στην αιωνεκόλαση, γιατί κάνει χειραγώγηση την νοητική ικανότητα της επιβίωσης του ανθρώπου με την απάθειά τους. Ως αποτέλεσμα, δεν ακούν την επιστήμη και ούτε τον Κύριό τους, τον Θεό. Δηλαδή δεν ακούνε καμιά από τις δύο πλευρές που έχουν κάποια κοινή λογική, αντικειμενικό νόημα ζωής προς την απόλυτη επιβίωση. Γιατί θα σας εξηγήσω λίγο πιο μετά, θα καταλάβετε τι εννοώ. Έτσι ο κάθε τρελός τους κυβερνά σαν πολιτικός και μας φέρνει τον αφανισμό κατά την πορεία, αργά ή γρήγορα. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να ξαναγεννηθώ για αιώνες σε ακραία βάσανα στους μεσαίωνες, που θα φέρει τα επόμενα Big Bangs που έδειξε στο βίντεο. Γι' αυτό στρεσάρομαι τόσο πολύ. Ψεύτικος χριστιανισμός και γενικά είναι πιο χειρότερος από έναν αληθινό χριστιανό. Γιατί δεν τους νοιάζει τίποτα. Και ζουν σε μια παράνοια, σε παραισθήσεις, χωρίς να νοιάζει καμία είδους λογική. Απλά νομίζουν μπορεί η πραγματικότητα να αλλάξει με το θέλημά τους. Και αντί να γίνουν άθεοι, επιλέγουν τη μεσαία γραμμή που λέει ο λόγος. Τώρα άμα είτε είσαι άθεος, είτε δεν είσαι κανονικός θρησκευόμενος που λες δικό μου λάθος, δικό σου λάθος, λες και υπάρχουν πολλές αλήθειες, το βίντεο είναι ιδανικό για σένα. Λες σωστό ή λάθος, ας πούμε, δεν υπάρχει. Κοίτα, αυτό δεν σε κάνει ούτε θρησκευόμενο και ούτε άθεο. Σε κάνει απλά παραπλανημένο, δηλαδή να ζεις με φαντασιώσεις και σε μια ψευδαίσθηση, με λίγα λόγια. Δηλαδή ότι όλες οι αξίες και όλες οι αποφάσεις δεν έχουν μια παγκόσμια αλήθεια, είναι βιολογικά μιλώντας και ψυχολογικά μιλώντας είναι ακραία προβληματικό αυτό.
Στην καλύτερη περίπτωση είναι απλά μια φιλοσοφία που λέγεται μηδενισμός ή αλλιώς νιχιλισμός, αυτό που ακολουθάς χωρίς καν να καταλάβεις. Η νοοτροπία. Δεν γίνει να πεις σωστό και λάθος δεν υπάρχει χωρίς καμιά σοβαρή ανάλυση στοιχείων και αποδείξεων που επιβεβαιώνουν ότι τέτοιο ισχυρισμό γενικά. Ότι όλα είναι προοπτική, υπάρχει δικό μου και δικό σου σωστό ή λάθος. Προφανώς, τι να σου πω, δηλαδή. Δηλαδή, τι να πω. Δυστυχώς αυτό παθαίνεις όταν το πέσιμο της θρησκείας προκάλεσε όλο αυτό το πανικό και δυστυχώς οι ανόητοι ειδικοί, ας πούμε, των παλιών γενιών δεν έχουν ιδέα τι προκάλεσαν με τις ανακαλύψεις τους. Δηλαδή δεν σκέφτηκαν να πούνε τι επιπτώσεις θα έχουν μετά. Εγώ το βλέπω προφανώς, ελπίζω να μην μόνο εγώ, αλλά φαίνεται ότι θα τα φτιάξω εγώ όλα, άμα δεν το έχουν δει κι άλλοι. Από βιολογικής άποψης είσαι προβληματικός. Όταν ζεις σε παραπλανητική πραγματικότητα, με ψεύτικα μοντέλα αποφάσεων και βιολογικά είσαι δυσλειτουργικός σαν σύστημα επιβίωσης. Είτε είσαι άθεος, κομμουνιστής ή θρησκευόμενος στα εισαγωγικά. Τους κανονικούς θρησκευόμενους εγώ τους σέβομαι περισσότερο, γιατί τουλάχιστον θέλουν να ακολουθήσουν μια παγκόσμια αλήθεια και δεν κάνουν αυτό που τους κατέβει. Η πραγματικότητα δεν διαστευρώνεται με το θέλημά σου, δηλαδή. Προς την άθελη πλευρά, όχι πως οι θρησκευόμενοι είναι πιο λογικοί και αυτοί ζουν σε μια φαντασίωση, αλλά τουλάχιστον αυτό ψυχολογικά, επειδή έχω μελετήσει, έχω δει ότι το σύστημα της επιβίωσης τους είναι πολύ πιο δυνατότερο από τους ψεύτικους θρησκευόμενους. Θέλουν μια αντικειμενική πληροφορία. Πληροφορία είναι σημαντική την επιβίωση. Και όταν θέλει κάποιος κάτι σαν παγκόσμια αλήθεια, αυτό δείχνει ότι έχει υγιές εγκέφαλο, που ενδιαφέρεται για κάτι που μπορεί να δώσει μακροχρόνιο δρόμο αποφάσεων, για λίγα λόγια. Είναι περίπλοκο, δεν είναι το βίντεο όμως γι' αυτό. Πάμε λίγο να ορίσουμε λίγο τι είναι ηθική. Τι είναι σωστό ή λάθος. Σε έναν παγκόσμιο ορισμό, έτσι. Χωρίς να υπάρχει υποκειμενικότητα. Για να μην έχουμε παρεξηγήσεις, όταν λέω ο γενικός πληθυσμός είναι νοητικά προβληματικός, είναι αυτονόητο γιατί η θρησκεία που κατέρευσε προκαλεί ψυχολογικά προβλήματα σε όλη την ανθρωπότητα. Ακόμα και σε μένα η να γίνω άθεος με προκάλεσε σοβαρά θέματα. Με άφησε ένα κενό στον χώρο των αποφάσεων μου. Το τι είναι σωστό παγκοσμίως δεν υπήρχε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει από μόνο του γενικά. Δηλαδή δεν είναι κάτι που πρέπει να φτιάξουμε. Υπάρχει ήδη. Όπως είπαμε λοιπόν, η επιστήμη της ηθικής έχει μείνει στάσιμη για 50 με 55 χρόνια χωρίς να υπάρχει καμία σημαντική αλλαγή. Έχει παραμείνει σαν πηξίδα, ας πούμε, για το σωστό ή λάθος, βασισμένη στην εξελικτική βιολογία. Δηλαδή είναι πρακτικά πολύ βασικές οι πράξεις για το σωστό ή λάθος, όπως δεν πρέπει να υπάρχει ζημιά σε έναν βιολογικό οργανισμό για να επιβιώσει. Πάνω κάτω εκεί έχουμε κολλήσει. Δεν έχει πάει παραπέρα. Περισσότεροι ειδικοί και ακαδημαϊκοί επιστήμονες, ας πούμε, δεν έχουν καταφέρει κάτι άλλο να κάνουν. Το έχουν αφήσει έτσι και περισσότερο αποφεύγουν να πούν τίποτα άλλο, γιατί δεν μπορείς να κάνεις μια παγκόσμια αλήθεια να δημιουργήσεις τόσο εύκολο. Δηλαδή έχει μείνει σε ζωώδες στάδιο το σωστό ή λάθος. Δαρβινιστικό περισσότερο. Δηλαδή για 55 χρόνια οι περισσότεροι απλά λένε, δίνουν υποκειμενικές αξίες, δηλαδή είναι τεχνάσματα. Τεχνητές αξίες δίνουν. Τεχνητό τι είναι, κάτι που δεν υπάρχει. Κάτι που έχει βγάλει από το μυαλό του. Ωραία. Κάτι που δεν υπάρχει στην φύση δηλαδή. Απλά το βγάλανε έτσι από το μυαλό τους. Κάτι που δεν έχει αξία με την επιβίωση στην αληθινή. Και όπως να έχει, λένε αυτό είναι καλό, είναι κακό, έτσι, τέτοιες ονομασίες δίνουν σε κάποιες αξίες, αλλά δεν έχουν καμία αντικειμενική πραγματικότητα. Γιατί δεν έχουν φτιάξει μια δομή, ένα δίκτυο πληροφοριών το τι είναι κακό και καλό και τι είναι καν σωστό ή λάθος. Δεν υπάρχει καν, ποιος είναι ο ορισμός της ηθικής. Δεν υπάρχει κανένας ορισμός. Απλά λένε είναι κακό, έχει να κάνει με ανθρωπισμό. Εκεί έχουν κολλήσει εδώ 55 χρόνια.
Όμως, με λίγα λόγια, στην εξελικτική βιολογία έχει κολλήσει το σύστημα των αποφάσεων. Ένας ακαδημαϊκός και επιστημονικός ορισμός ηθικής ή αλλιώς σωστό ή λάθος στην εφαρμογή των πράξεων είναι στην ουσία είναι ένα σύστημα πράξεων αποφάσεων για επιβίωση. Πάνω κάτω αυτό είναι. Δηλαδή ένα σύστημα που σου δείχνει το δέντρο των αποφάσεων όσο αφορά ποια πλευρά, ας πούμε, σε πάει προς την επιβίωση. Δεν μπορώ να το απλοποιήσω περισσότερο από αυτό. Οπότε τι πρέπει να καταλάβουμε, γιατί πρέπει να ακολουθήσουμε ένα σύστημα αποφάσεων. Το ότι είμαστε βιολογία που επιβιώνουμε. Δεν αρκεί αυτό μάλλον, έτσι. Για να καταλάβουμε. Τα πάντα στο σύμπαν ορίζεται από τη φυσική. Στη φυσική είμαστε φτιαγμένα από άτομα που αλληλεπιδρά με το περιβάλλον γύρω-γύρω. Τι είμαστε? Άτομα που οργανώνουν τον εαυτό τους. Με λίγα λόγια, αντιαντροπικά συστήματα. Κάθε κύτταρο, από 1 κύτταρο έως 3 εκατομμύρια κύτταρα, κάθε είδους βιολογία. Βλέπεις ότι όταν υπάρχει μια κατάρρευση βιολογίας, μια ζημιά που θύρει τα άτομα από το σώμα σου, προσπαθεί να γεμίσει τα άτομα που λείπουν σε εκείνο το μέρος. Αυτό λέγεται αναζωογόνηση. Δηλαδή, θεραπεύει το τραύμα που έχει στο χέρι σου. Η βιολογία δεν είναι αυτοκαταστροφική από τη φύση του. Αν θες να πας κόντρα στη φύση, είναι δικό σου πρόβλημα. Ωραία. Έχει φτιαχτεί να επαναφέρει τον εαυτό του πάντα για να επιβιώνει. Αν και αυτό μπορεί να μην σε νοιάζει. Πάμε παραπέρα. Γιατί αν θέλεις αιώνια κόλαση να σε νοιάζει η επιβίωση, κρίμα για σένα, και δυστυχώς η κόλαση υπάρχει. Έτσι, αυτή που έχω βρει στο βίντεο, τέλος πάντων. Καλύτερα δες το πρώτο προηγούμενα βίντεο αν θες. Από ό,τι καταλάβατε, η πληροφορία έχει να κάνει με το σωστό ή λάθος. Ωραία. Δηλαδή το σωστό ή λάθος έχει να κάνει με πληροφορία. Τι είναι η πληροφορία? Είναι ένα σήμα που πάει προς τον εγκέφαλό μας και μας λέει τι γίνεται γύρω μας. Ωραία. Δεν το απλοποιώ περισσότερο. Υπάρχουν πολλών ειδών πληροφορίες. Ορασιακή πληροφορία που βλέπουμε το φως και έρχεται, επεξεργάζεται ο εγκέφαλος, το νοητικό μοντέλο του κόσμου γενικά, και τα υπόλοιπα κάνει τις πράξεις στον εγκέφαλό μας, τι κινήσεις θα κάνουμε. Και αυτό λέγεται αποφάσεις. Είναι το σωστό ή λάθος. Όμως δυστυχώς ο κόσμος έχει κολλήσει μετά οι ψεύτικοι χριστιανοί, ας πούμε, οι άθεοι. Τι λένε? Υπάρχει δικό μου σωστό ή λάθος, υπάρχει δικό σωστό ή λάθος. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Ωραία. Αυτές είναι απλά παραισθήσεις φαντασιώσες δικές σου. Δεν γίνεται να υπάρχουν πολλές αλήθειες. Δεν υπάρχουν δικιά σου προοπτική, δικιά μου προοπτική. Okay? Η πληροφορία είναι μία παγκόσμια είναι. Για παράδειγμα, αν θα κουμπίσει τη φωτιά, η φωτιά παγκοσμίως θα κάνει μια κατάρρευση της βιολογίας πάνω στο χέρι σου. Δεν έχει σημασία αν πιστεύεις, λες, η φωτιά δεν θα με κάνει τίποτα. Ξέρω εγώ, επειδή το πιστεύω. Πέρα από αυτό. Άλλος μπορεί να πει υπάρχει κρύα φωτιά. Και η κρύα φωτιά ποια είναι? Και καλά ότι καίγεσαι λιγότερο. Αυτό λέγεται κρύα φωτιά. Δεν υπάρχει κρύα φωτιά. Αν η φωτιά δεν δημιουργεί κατάρρευση της βιολογίας, δεν μπορεί να θεωρηθεί φωτιά γενικά. Δηλαδή αυτό μπορεί να το θεωρήσουν προοπτική, αλλά όταν όμως σβήνεις λίγο τις προκαταλήψεις και βλέπεις τι πραγματικά σημαίνει φωτιά, δεν υπάρχει κρύα φωτιά. Σε όλο το σύμπαν, φωτιά είναι φωτιά. Ή σου κάψει το χέρι ή όχι. Έτσι καταλαβαίνεις τι θα πει παγκόσμια αλήθεια. Δεν είναι κάτι που απλά το βγάζει από το μυαλό σου. Η αλήθεια πρέπει να υπάρχει ήδη, εξ αρχής. Δεν πρέπει να δημιουργείται από σένα. Πρέπει να δημιουργείται να υπήρχε από πάντα. Ωραία. Όπως η βαρύτητα σε τραβάει, από πάντα υπήρχε. Άσχετα τι πιστεύεις ή πώς το βλέπεις. Με λίγα λόγια, η αλήθεια είναι απλά πληροφορία. Το σωστό ή λάθος είναι, αν το ορίσουμε σωστά, είναι απλά σωστή πληροφορία. Σημαίνει σωστή πληροφορία που αυξάνει τα ποσοστά επιβίωσης, και λάθος πληροφορία είναι, και η λάθος πληροφορία για την επιβίωση τι κάνει? Αυξάνει τα ποσοστά θανάτου. Έτσι δίνεις αξίες σε οντότητες.
το τι είναι κακό ή καλό, ας πούμε. Και αυτό ισχύει και στη θρησκεία. Δηλαδή, πάνω κάτω και η θρησκεία λίγο το ίδιο κάνει. Οπότε μπορούν να το εφαρμόσουν παγκόσμια σε αυτή τη λογική. Ποιος είναι ο δρόμος που θα σε φέρει μεγαλύτερη επιτυχία, δηλαδή στην επιβίωσή σου. Και δεν μιλάω απλά για βιολογική επιβίωση, μιλάμε για ολιστική επιβίωση. Πέρα από τον εαυτό μας. Γιατί είμαστε απλά τεράστια κύτταρα με περισσότερη περιπλοκότητα που αυξάνονται η τάξη. Με λίγα λόγια, πρέπει να υπάρχει μια συνεργασία για να μπορέσουμε να έχουμε έναν πολιτισμό σαν ανθρωπότητα. Η ανθρωπότητα δεν είναι ανθρωπότητα χωρίς συνεργασία. Χωρίς δηλαδή με την νοημοσύνη μας καταφέραμε να φτάσουμε στο σημείο που είμαστε. Τα ζώα, ας πούμε, δεν μπορούν να φτάσουν σε αυτό το σημείο. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Δεν θα το περιπλέκω παραπάνω. Η ηθική είναι απλά ένα σύστημα αποφάσεων σε τι θα εφαρμόσει αυτή η αξία, ας πούμε, για την επιβίωση της ανθρωπότητας και του εαυτού σου ταυτόχρονα. Γιατί αυτός είναι πολύ σημαντικός. Δηλαδή, αν ξέρεις ότι θα πεθάνεις, μπορεί να μην σε νοιάζει καθόλου. Το σύστημα των αποφάσεων έχει και αξίες. Δηλαδή, ο άνθρωπος τι είναι στην ουσία? Είναι μια νοητική μηχανή επιβίωσης που ταξιδεύει στον χρόνο νοητικά το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Και βγάζει ένα συνολικό αποτέλεσμα αν τι του συμφέρει. Το συμφέρουν οι αξίες για την επιβίωση του ανθρώπου με εγωιστικό τρόπο. Και αυτό δεν είναι κακό πράγμα απαραίτητα. Δηλαδή, υπάρχουν και κάτι που λέγεται αρνητική ηθική. Η αρνητική ηθική συνήθως δημιουργεί μια ανισορροπία. Ωραία. Ποια είναι η ανισορροπία? Αν υπάρχει άπειρο θάνατος, για ποιο λόγο να μην νοιάζει μετά? Δεν υπάρχει άπειρη επιβίωση. Είναι ένα περίπλοκο σύστημα που έχει πέσει η θρησκεία και δεν το έχει φτιάξει κανένας έως τώρα. Και εκεί είναι που δυσκολεύει. Όπως είπαμε, ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι στην ουσία μηχανή του χρόνου, επιβίωσης. Σε αυτή την περίπτωση τι γίνεται? Γιατί το εγκέφαλο βλέπει και το μέλλον για να μπορέσει να προβλέψει τη σημερινή κατάσταση και το παρελθόν ταυτόχρονα. Οπότε υπάρχουν 4 στρώματα αξιών, αντικειμενικών αξιών, που είναι βασισμένοι στη βιολογία και δίνει μια αντικειμενική οντότητα, με λίγα λόγια, το σύστημα των αποφάσεων. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή τι έκανα? Έκανα πρόοδο στην επιστήμη της ηθικής που είχε κολλήσει 55 χρόνια και τώρα επιτέλους πήγε λίγο μπροστά δεκαετίες. Για ποιο λόγο? Το πρώτο στρώμα είναι άπειρη επιβίωση. Είναι το πρώτο βήμα για να μπορέσουμε να νικήσουμε την αρνητική ηθική που φέρνει την ανθρώπινη αξία προς τον μηδενισμό, νιχιλισμό δηλαδή. Και εμείς θέλουμε να αποφύγουμε τον νιχιλισμό γιατί θα καταστρέψει το ανθρώπινο είδος. Το δεύτερο στρώμα είναι άπειρη επαναφορά ή αλλιώς κάτι που είναι ταμπού λίγο, αλλά η ανάσταση των νεκρών. Κάτι που η θρησκεία έδινε. Και έχω μελετήσει καλά τη θρησκεία γιατί ήμουν πρώην θρησκευόμενος κι εγώ. Αλλά δεν θέλω να μιλήσω για την προσωπική μου ζωή. Τρίτο στρώμα είναι μέγιστη ουτοπία. Δηλαδή μέγιστη αποδοτικότητα για την νοητική επιβίωση. Δεν είναι απλά φυσική επιβίωση, είναι νοητική επιβίωση ουτοπία. Γιατί αν ήμασταν απλά ζώα, μπορούσαμε απλά να φάμε και να επιβιώνουμε με βιολογική αθανασία, που σημαίνει χωρίς βιολογική κατάρρευση. Αυτό να μας φτάνει δηλαδή. Δεν μας φτάνει προφανώς. Το τέταρτο είναι λίγο εικασία. Λίγο, δεν είναι ακριβώς εικασία, εξαρτάται, ακόμα είναι υπό έρευνα. Είναι αυτόματη τιμωρία όταν παραβιάζει νόμους της φυσικής, της ζωής, στους κανόνες. Κάτι που έχω βρει, αλλά θα το κάνω δημοσίευση μετά. Δηλαδή, αν παραβιάσεις και φέρνεις χάος στη ζωή της ανθρωπότητας, αυτόματα η πραγματικότητα σε τιμωρεί με μαθηματική ακρίβεια. Δηλαδή, αυτή η αξία γίνεται μείον και σε σκοτώνει στην πορεία. Είναι δηλαδή η αντικατάσταση της θρησκευόμενης κόλασης. Κάτι που είναι δύσκολο, γιατί αυτό πρέπει να αληθεύει για να νοιάζεται ο κόσμος. Είναι ήδη δύσκολο να αποδείξουμε την ανάσταση των νεκρών, αν γίνεται κιόλας. Τώρα, αν το σύμπαν στην τιμωρία αυτόματα, αυτό είναι κάτι πολύ πιο δύσκολο να αποδείξουμε. Εκτός και αν γίνεται, και αυτό ακριβώς κάνω εγώ αυτή τη στιγμή. Και πιστεύω ότι αν θέλει το τέταρτο στρώμα για να νιώσει ότι δεν πρέπει να κάνει κακό, να δημιουργεί χάος, δηλαδή να σπέρνει βιολογική κατάρρευση ολική στην ανθρωπότητα, προσωπικά πιστεύω ότι είναι από βιολογικές απόψεως νοητικά άρρωστος, δηλαδή δυσλειτουργικός σαν βιολογικός οργανισμός. Ένας βιολογικός οργανισμός χρειάζεται
να του νοιάζει μόνο η άπειρη επιβίωση και άπειρη επαναφορά. Γιατί βιολογικά μιλώντας είμαστε αντιεντροπικά συστήματα που έχουμε φτιαχτεί για τάξη. Δυστυχώς υπάρχουν και μεταλλάξεις όμως. Η θρησκεία τι ήτανε? Ένα τεχνητό... η θρησκεία είναι τεχνητή περιπλοκότητα. Δηλαδή, ή καλύτερα, ιός τεχνητής περιπλοκότητας. Που δημιουργεί τεχνητή αντικειμενικότητα. Ενώ δεν είναι αληθινή, αλλά τουλάχιστον δείχνει την ανθρώπινη φύση ότι ενδιαφέρεται για άπειρη επιβίωση. Τώρα η ξαφνική κατάρρευση της θρησκείας έχει προκαλέσει ένα χαμό σε πρωτοκοσμικές χώρες, η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Αμερική. Ο κόσμος πάσχει από σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα τώρα. Χωρίς τη θρησκεία όλοι γίνανε ψευτοχριστιανοί. Αυτό είναι κάτι που οι επιστήμες δεν τους ένιωξε. Είναι ένα μάτσο ανόητοι νέρδουλες που νομίζουν δεν έχουν αποκτήσει γενική νοημοσύνη. Και αντί αυτού δημιουργούν μια γενική τεχνητή νοημοσύνη. Η πολυμάθεια είναι πολύ σημαντική γενικά για να βλέπουμε και άλλες πλευρές. Το Hubble, το τηλεσκόπιο, έδειξε το σύμπαν δεν είναι 6.000 ετών όπως η βίβλος. Δεν είναι ότι είναι κακό αυτό που κάνανε. Το κακό είναι ότι δεν σκεφτήκαν τις επιπτώσεις μετά. Ότι ο μηδενισμός τι θα προκαλέσει στην κοινωνία. Η πολιτική πόσο παρορμητική θα γίνουν τα πυρηνικά όπλα. Στη σημερινή εποχή, χωρίς σωστό ή λάθος παγκόσμιο, η πολιτική είναι, ας πούμε έτσι, είναι ένας τεράστιος ρίσκος για αυτοαφάνισμό. Και άμα χρειάζεσαι αιώνια κόλαση για να σε νοιάζει ο αφανισμός, προσωπικά εγώ πιστεύω ότι είσαι ένας πολύ προβληματικός άνθρωπος. Από βιολογικής άποψης δυσλειτουργεί. Αυτό είσαι. Ένας δυσλειτουργικός οργανισμός, με λίγα λόγια, που πρέπει να αντιμετωπιστεί από τα λευκά αιμοσφαίρια. Αλλά εφόσον είμαστε τεράστιοι οργανισμοί, τι είναι λευκό αιμοσφαίριο όταν έρχεται σε ανθρώπινη κλίμακα? Είναι οι αντιτρομοκρατικοί. Ή αλλιώς αυτοί που καθαρίζουν τους διεφθαρμένους. Μιλάμε για βιολογική λογική, δεν προτείνω τίποτα ακραίο, απλά δίνω λίγο τα hints, ξέρεις, λίγο δίνω το ματάκι να καταλάβει ο κόσμος τι θέλω να πω. Αυτά από μένα. Και είμαι πολύ στρασαρισμένος γιατί ξέρω περισσότερο από όλα από αυτά που έχω πει ως τώρα. Και δεν έχουν ιδέα ο κόσμος σε τι βαδίζει αυτή τη στιγμή. Βλέπω δηλαδή αμέτρητα χρονολόγια μπροστά μου. Αμέτρητα. Τα έχω ζήσει νοητικά σε προσομοιώσεις, αλλά δεν θέλω να τα βλέπω όλα. Αυτά από μένα.